Γεια σας, είμαι ο Κρίς και σε αυτό το βίντεο θέλω να σας μιλήσω για τι άλλο, για το Survivor και ένα θέμα που μας απασχολεί όλους τελευταία. Ποιο είναι αυτό? Η εβραϊκή κλίκα Χανταμπάκη. Έχουν μαζευτεί εκεί πέρα κάποιοι διάσημοι και προσπαθούν να διώξουν ένα παιδί όμορφο, γυμνασμένο, ένα λαϊκό παιδί που είναι πάρα πολύ καλό στα αθλήματα. Έχουν φτιάξει εκεί πέρα μια έτσι συνωμοσία για να μπορέσουν να το διώξουν. Στην αρχή έλεγαν εγώ δεν μπορώ να τον εμπιστευτώ, δεν έχει έρθει τόσο κοντά μου, δεν είμαι τόσο κοντά όσο είμαι με τους άλλους. Και είχαν αυτή τη δικαιολογία. Είδαν όμως ότι ο κόσμος δεν ξεγελιέται από αυτά. Ο κόσμος έχει ξυπνήσει. Ο κόσμος έκανε την επανάστασή του σε αυτό το παιχνίδι και στηρίζει το σωστό άνθρωπο. Μετά είδαν ότι εφόσον το στηρίζει ο κόσμος και δεν φεύγει, πρέπει κάτι άλλο να κάνουμε. Και τι έκανε αυτή η εβραϊκή, η σιωνιστική κλίκα? Μαζί με το κανάλι φυσικά και μαζί με άλλες εκπομπές που πηγαίνουν όσοι αποχωρούν εκεί πέρα, κατασκευάζουν ιστορίες. Από το μυαλό τους τα βγάζουν. Δηλαδή, ότι πήγε αυτός, έδωσε πράγματα για να πάρει να φάει και έτρωγε μόνος του. Πού θα φτάσει πια αυτή η ελληνική κοινωνία? Δεν το πιστεύω. Δηλαδή, εντάξει, κρίση να πεις ναι. Δεν έχουμε να φάμε, εντάξει. Αλλά όχι και αυτό. Όχι και τον τάνο μας. Πρέπει να ηρεμήσω. Πρέπει όλοι να αγωνιστούμε. Πρέπει όλοι να βγάλουμε νικητή τον Γιώργο Αγγελόπουλο. Αν σ' αρέσει και σένα, κάνε like, κάνε εγγραφή σε αυτό το κανάλι για να συνεχιστούν οι αποκαλύψεις. Have a nice day.